Σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε αναλυτικά τα έξοδά μας στη Σάμο για 9 μέρες. Πριν αρχίσουμε, να πούμε πως πήγαμε τον 15 Αύγουστο του 2022 και κλείσαμε τα ειστήρια ψήλο τελευταία στιγμή. Άρα είναι πολύ πιθανό να βρείτε καλύτερες τιμές αν τα κλείσετε νωρίτερα. Το πρώτο μας έξοδο λοιπόν ήταν η διαμονή μας στο Aeolis Hotel, το οποίο κόστισε 68 ευρώ και 82 λεπτά για μία νύχτα. Αυτό ήταν το δωμάτιο, το οποίο είχε πολύ ωραία θέα από την ταράτσα. Πάμε να δούμε λοιπόν τι ξοδέψαμε την πρώτη μας νύχτα έξω στη Σάμο. Πιτούλα, πιζεκάκι, χωριάτικη σαλάτα, κρασάκι, πυρίτσα. Σύνολο 24 ευρώ. Μετά πήγαμε στην ταράτσα του ξενοδοχείου που είχε ένα μπαρ και ξοδέψαμε άλλα 28 ευρώ και 50 λεπτά. Το συνολικό κόστος της ημέρας ανέρχεται στα 121 ευρώ και 32 λεπτά. Πάμε να δούμε τι έγινε την δεύτερη μέρα. Παίρνουμε το λεωφορείο για Πυθαγόριο, το εισιτήριο για ένα άτομο είναι 1,70. Αποφασίσαμε να πάμε στο Πυθαγόριο με το λεωφορείο, το οποίο κάνει περίπου 18 λεπτά για να φτάσει. Εκεί κάναμε διάφορα πράγματα και τελικά πήραμε το λεωφορείο για να επιστρέψουμε. Πληρώσαμε την ίδια τιμή για να γυρίσουμε από το Πυθαγόριο στο Βαθύ. Πήραμε τα πράγματά μας και φύγαμε για Καρλόβαση. Πήραμε το λεωφορείο από Βαθύ για Καρλόβαση και φτάσαμε μετά από μια ωρίτσα. Το κόστος των εισιτηρίων ήταν 3,80 το άτομο και φύγαμε για Airbnb. Φτάσαμε στο μπαλκόνι του Καρλόβαση, που είναι το όνομα του Airbnb μας. Και πάμε να μπούμε στο σπίτι. Χαριτωμένο. Και έχουμε και ωραία αυλή έξω, αλλά η θέα αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται, θα τη δείξουμε το πρωί. Και το μπανάκι. Το οποίο είναι ωραίο και έχει και πλυντήριο. Στο σπίτι στο Καρλόβαση μείναμε 2 νύχτες, το οποίο κόστισε 63 ευρώ και 45 λεπτά. Μας είχαν αφήσει και σαν κέρασμα κρασί Σάμου, το οποίο ήταν υπέροχο. Μας καλωσορίσαμε Γεια μας. στο Καρλόβαση. Ήρθαμε στην κεντρική πλατεία Καρλοβασίου και βρήκαμε αυτό το πολύ ωραίο μαγαζάκι που το λένε Ταξίδια. Και τι έχουμε εδώ? Και έχουμε επίσης κάτι φαγητά εδώ πέρα, χωριάτικη. Εδώ έχουμε Φιλετάκια κοτόπουλο. και πατάτες τηγανιτές. Πολύ ωραίο. Νωρίτερα εκείνη τη μέρα είχαμε αγοράσει κάποια σνακ, 2 σουβλάκια, νερό και μία μπλούζα. Επίσης, πριν γυρίσουμε σπίτι, πήραμε ένα ποτό πίνα κολάδα στο χέρι και μία μπύρα. Σύνολο 7 ευρώ και 60 λεπτά. Άρα, το συνολικό κόστος της δεύτερης ημέρας βγήκε 101 ευρώ και 53 λεπτά. Την τρίτη ημέρα πήγαμε στο Μουσείο Βυρσοδεψίας που ήταν δωρεάν και μετά κάναμε βόλτες στο Καρλόβαση μέχρι που κατευθυνθήκαμε προς την παραλία ποταμού και ύστερα προς τους καταράχτες της Σάμου. Ήταν μια γεμάτη μέρα και τα μόνα μας έξοδα μέχρι στιγμής πηγαίνοντας προς τους καταράκτες ήταν 1 ευρώ και 90 λεπτά και γυρνώντας από τους καταράκτες ήταν 5 ευρώ και 10 λεπτά. Σύνολο 7 ευρώ μέχρι στιγμής, αλλά τώρα πάμε για φαΐ. Κάτσαμε λοιπόν στο ίδιο μέρος με χθες και έφτασε η σαλατούλα μας και οι ρεβιθοκεφτέδες. Και το κρασάκι και η πυρίτσα της. Βέβαια, γεια μας. Φάγαμε και ήρθαμε λοιπόν με συνολικό κόστος 23 ευρώ. Αλλά πριν γυρίσουμε στο σπίτι πήραμε και άλλα ποτά που κόστησαν 7 ευρώ και 60 λεπτά. Το συνολικό κόστος της ημέρας ήταν 69 ευρώ και 23 λεπτά. Και πάμε λοιπόν να μπούμε στην τέταρτη μέρα. Και προχωράμε προς Μαραθόκαμπο! σήμερα. Η απόσταση είναι περίπου 13,2 χιλιόμετρα και χρειάζεται περίπου 20 λεπτά για να φτάσεις. Τα εισιτήρια του λεωφορείου κόστησαν 2,60 το άτομο. Επίσης, είχαμε και κάποια έξοδα πριν φύγουμε από το Καρλόβαση, τα οποία ήταν 13 ευρώ και 50 λεπτά. Λοιπόν, κατεβήκαμε από το λεωφορείο και περπατήσαμε μέχρι να φτάσουμε στο ξενοδοχείο μας. Το Panorama Apartments. Πάμε να δούμε. Η διαμονή ανανύχτα κόστισε 45 ευρώ και 40 cents. Το δωμάτιο ήταν αρκετά ενεδοκευρύχωρο και είχε και κουζίνα. Την πρώτη μέρα στο Μαραθόκαμπο δεν κάναμε τίποτα. Όμως πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, το οποίο κόστισε 49 ευρώ και 75 λεπτά και βγήκαμε το βράδυ να φάμε, το οποίο κόστισε 28 ευρώ. Το σύνολο της ημέρας μαζί με την διαμονή ήταν 141 ευρώ και 85 λεπτά. Την επόμενη μέρα πήγαμε να φάμε πρωινό στο ξενοδοχείο, αλλά τελικά δεν ήταν δωρεάν και έτσι καταλήξαμε να πληρώσουμε 13 ευρώ. Το επόμενο μεγάλο μας έξοδο ήταν η γουρούνα, η οποία κόστισε 50 ευρώ τη μέρα. Ο πρώτος μας προορισμός με τη γουρούνα ήταν η σπηλιά του Πυθαγόρα που δεν υπάρχει είσοδος για να μπεις. Μπορείτε να βρείτε όλα τα βίντεο με τα μέρη που πήγαμε στους συνδέσμους κάτω στην περιγραφή. Μετά από την σπηλιά πήγαμε στην παραλία Λιμνιώνα.
Το εσπρέσο, ένα ωραίο το καφεδάκι με 3,5 ευρώ και έχεις φυσικά και την ξαπλώστρα δωρεάν. Αφού φύγαμε από την παραλία Λιμιώνα, πήγαμε στην παραλία Ψηλή Άμμος, η οποία ήταν υπέροχη. Εκεί δεν ξοδέψαμε τίποτα. Μετά βγήκαμε στον κάμπο Μαραθόκαμπου στο μαγαζί Μπαλού, όπου πήραμε μια χωριάτικη σαλάτα, ένα χάμπουργκερ, μια μπύρα και ένα κοκτέιλ. Όλα μαζί κόστησαν 27 ευρώ και 50 λεπτά. Υπήρχαν και επιπρόσθετα έξοδα σε σούπερ μάρκετ, τα οποία ήταν 11 ευρώ και 30 λεπτά. Έτσι, το σύνολο της ημέρας βγήκε 155 ευρώ και 20 λεπτά. Το πρώτο έξοδο της έκτης ημέρας ήταν η βενζίνη. Γεμίσαμε λίγο βενζίνη και φεύγουμε, γιατί χθες κάναμε μεγάλη διαδρομή, οπότε είχαμε πέσει περίπου στο μισό. Γεμίσαμε με ένα 15, οπότε είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Ήταν να πάμε στο Ευπαλίνιο Όρεγμα, αλλά δεν το προλάβαμε ανοιχτό και έτσι συνεχίσαμε προς τον αρχαιολογικό χώρο Ηραίου. Η είσοδος θα ήταν 8 ευρώ το άτομο και 4 ευρώ το μειωμένο. Και εδώ είμαστε στον αρχαιολογικό χώρο Ηραίου. Να πούμε ότι η είσοδος είναι κανονικά 6 ευρώ το άτομο, αλλά λόγω του ότι ήρθαν τα τελευταία 20 λεπτά, μας άφησε και τους δύο να πούμε με 6 ευρώ. Πολύ καλό αυτό, παιδιά. Οπότε, αν κάποιος κοιτάει, προσπαθεί κάπως να γλιτώσει λεφτά, ίσως καλή ιδέα να έρθετε στην τελευταία στιγμή και να πείτε ότι ξεχαστήκατε. Μετά από την επίσκεψή μας στον αρχαιολογικό χώρο, πήγαμε στο χωριό Ηραίου, ένα πανέμορφο ψαροχώρι. Εκεί πήραμε ένα νερό και σνακ που κόστησαν 3 ευρώ. Επόμενη στάση ήταν η παραλία Καλαδάκια, όπου έχει μια σπηλιά και έναν καταπληκτικό βράχο που μπορείς να πηδήξεις. Εκεί δεν αγοράσαμε τίποτα. Αμέσως μετά πήραμε τον δρόμο της επιστροφής, αλλά περάσαμε φυσικά και από ένα βενζινάδικο. Μια γρήγορη στάση ξανά στο βενζινάδικο, γιατί πρέπει να το επιστρέψουμε γεμάτο. Θα το επιστρέψουμε γεμάτο και είμαστε έτοιμοι. Τελικά πληρώσαμε 11 ευρώ αντί για 7 όσο υπολογίσαμε βάσει το κοντέρ. Άρα 15 συν 11, 26 ευρώ συνολικά η βενζίνη για 2 μέρες. Μιλάμε για αρκετά χιλιόμετρα διαδρομής με τη Γουρούνα. Μπορούμε να βγάλουμε ένα μέσο όρο ότι συνολικά ξοδέψαμε, πόσο είπαμε, 15 και 11, 26 δια 2, 13 ευρώ την ημέρα σε βενζίνη και άλλα 50 για ενοικίαση, 63 λοιπόν την ημέρα για να έχεις μια Γουρούνα και να κάνεις όλα αυτά που κάναμε. Πήγαμε στον κάμπο Μαραθοκάμπου, όπου επιστρέψαμε τη Γουρούνα. Και αμέσως μετά στο εστιατόριο Πηγάδι για να φάμε. Χωριάτικη και έχουμε εδώ φιλετάκι κοτόπουλο. Ωραίο. Πολύ ωραίο. Και το ριζάκι πολύ ωραίο. Έχει και κανέλα νομίζω. Φάγαμε λοιπόν και ήπιαμε και φυσικά στο τέλος υπήρχε κέρασμα καρπούζι και κρασάκι σάμου. Μετά το φαΐ πήγαμε στο σούπερ μάρκετ και ξοδέψαμε 26 ευρώ και 70 λεπτά. Στην πραγματικότητα μας άφησε τη Γουρούνα στα 45 ευρώ τη δεύτερη ημέρα. Άρα το συνολικό ημερήσιο κόστος ήταν 180 ευρώ και 10 λεπτά. Την επόμενη μέρα κάτσαμε στο δωμάτιο για δουλειά και μετά πήγαμε στην θάλασσα του Μαραθόκαμπου για χαλάρωση. Επίσης αγοράσαμε νερό, το οποίο κόστισε 2 ευρώ και 30 λεπτά. Μετά πήγαμε για φαΐ και φάγαμε μία χωριάτικη, μία μερίδα μπιφτέκι, μπύρα και 2 πίνα κολάντα. Όλα μαζί κόστησαν 38 ευρώ. Σύνολο της ημέρας λοιπόν 40 ευρώ και 30 λεπτά, το οποίο μαζί με την διαμονή μας κάνει 85 ευρώ και 70 λεπτά. Πάμε στην 8η ημέρα, η οποία είναι και η τελευταία ολόκληρη μέρα στην Σάμο. Ξυπνήσαμε και πάμε να πάρουμε το λεωφορείο των 6 και 50 για Καρλόβαση. Η διαδρομή κόστησε 2 ευρώ και 20 λεπτά το άτομο και το λεωφορείο κάνει περίπου 20 λεπτά για να φτάσει. Μπήκαμε στο δωμάτιο, το οποίο κόστισε 65 ευρώ και 16 λεπτά για μία νύχτα. Είχε ωραία θέα και μια μεγάλη και απολαυστική πισίνα. Το βράδυ πήγαμε σε ένα μαγαζί στο λιμάνι του Καρλοβασίου και φάγαμε μία χωριάτικη σαλάτα, μία μερίδα σουβλάκι κοτόπουλο, μία μπύρα, ένα κρασί και 2 κοκτέιλ. Όλα μαζί κόστησαν 44 ευρώ και 20 λεπτά. Επίσης, εκείνη την ημέρα είχαμε πάρει έναν φρέντο εσπρέσο. Άρα το συνολικό κόστος της ημέρας βγήκε 116 ευρώ και 76 λεπτά. Την τελευταία μέρα έπρεπε να μαζέψουμε τα πράγματά μας και να φύγουμε από το νησί. Όμως είχαμε κάποια έξοδα τα οποία ήταν νερό, ένας φρέντο εσπρέσο, σούπερ μάρκετ, 2 πατατόπιτες και 2 γύρι για το πλοίο. Δυστυχώς έφτασε η ώρα να φύγουμε από αυτό το πανέμορφο και υπέροχο νησί που μας εξέπληξε πολύ θετικά πραγματικά. Λατρέψαμε τη Σάμο, πρέπει να την επισκεφτείτε οπωσδήποτε και εσείς. Και αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι μας.
επόμενη φορά. Γεια σας. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ξοδέψαμε συνολικά. Για 9 μέρες μας βγήκε 1004 ευρώ και 53 λεπτά. Αν κάνουμε τη διαίρεση βγαίνει 111 ευρώ και 61 λεπτά, το οποίο σημαίνει πως ο καθένας ξόδεψε περίπου 55 ευρώ και 80 λεπτά την ημέρα. Αν θέλετε και άλλα τέτοια βιντεάκια, πείτε το μας στα σχόλια. Και αν δεν το έχετε κάνει ήδη, εγγραφείτε στο κανάλι μας για ακόμα περισσότερα βίντεο ταξιδιών.